Ελλάδα, τα τελευταία χρόνια ιδιαίτερα, αν και είμαστε μια χώρα η οποία έχει ρίζες προσφυγικές, ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της, την προσφυγιά του 22 δεν την ξεχνάει εύκολα ο κόσμος. Σωστά. Και τις άλλες ανταλλαγές πληθυσμών κλπ. Τον ποντιακό ελληνισμό που ήρθε εδώ αναζητώντας την πατρίδα. Τι κάνουμε, πού είμαστε, πώς βιώνουμε την κατάσταση σήμερα και πώς έχουν καλυτερεύσει τα πράγματα, ελπίζουμε, νομίζουμε ότι έχουν καλυτερεύσει από ό,τι στο παρελθόν. Χαίρομαι που είπατε, το σκεφτόμουν και εγώ τώρα που ερχόμουν, που είπατε, χαίρομαι που είπατε κύριε Αγγελίδη, ότι στη χώρα μας δεν είναι η πρώτη φορά που αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα των προσφύγων. Πριν αρκετά χρόνια, τη δεκαετία του 20, του προηγούμενου αιώνα, ήρθανε 1 εκατομμύριο και πάνω πρόσφυγες Έλληνες, αδέρφια μας, από τον Πόντο, από τη Μικρά Ασία, από την Ανατολία, κυνηγημένοι από τα δεδομένα της περίοδου εκείνης στην Τουρκία, τα θυμάστε. Οι παππούδες μας λοιπόν, οι παππούδες ενός πολύ μεγάλου αριθμού Ελλήνων, ήτανε κυνηγημένοι, ξεριζωμένοι πρόσφυγες από τη Μικρά Ασία, από το τότε τουρκικό καθεστώς. Ταυτόχρονα επίσης, σε πολύ μικρότερη κλίμακα, σε πάρα πολύ μικρότερη κλίμακα, υπήρξαν πρόσφυγες πολιτικοί βέβαια, που πήγανε στην Δυτική Ευρώπη τα χρόνια της δικτατορίας και πήραν άσυλο, πολιτικό άσυλο, στα χρόνια της δικτατορίας εξαιτίας του ότι τους κυνηγούσαν στην Ελλάδα τα χρόνια εκείνα. Για να μην αναφέρω την πολιτική προσφυγιά μιας άλλης περίοδου. Και στον εμφύλιο είχαμε ένα. Ναι, εντάξει, δεν θέλω πολύ να είναι και αυτό, αλλά εκεί πήγανε σε άλλες χώρες, δεν ήταν. Και επιδείξει και η χώρα μας ιδιαίτερη ευαισθησία. Θέλω να πω δηλαδή ότι το θέμα το προσφυγικό είναι ένα θέμα το οποίο συναντάται συνεχώς όσο εδώ που τα λέμε, όσο υπάρχουν πόλεμοι, βομβαρδισμοί, συγκρούσεις, όσο υπάρχουν διωγμοί στο εσωτερικό των χωρών, αυτό το φαινόμενο θα είναι παρόν. Το φαινόμενο της προσφυγιάς, του ξεριζώματος των ανθρώπων είναι επομένως ένα θέμα όχι μόνο ελληνικό, όχι μόνο εθνικό, αλλά ευρωπαϊκό, πανευρωπαϊκό, παγκόσμιο ουσιαστικά. Mm-hmm. Σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε κατάσταση πρόσφυγα, ξεριζωμένοι, περίπου με τα στοιχεία στο τέλος του 2016, τα επίσημα στοιχεία, 66 περίπου εκατομμύρια άνθρωποι. Έχουμε εικόνα, κύριε Υπουργέ, για τον αριθμό των προσφύγων που βρίσκονται στη χώρα μας, με δεδομένο ότι έχουν συμπληρωθεί ήδη 15 μήνες περίπου από τη Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας και παραμένουν εγκλωβισμένοι σε ένα μαρτύριο χωρίς τέλος. Να σας πω, είναι γεγονός ότι μετά το κλείσιμο των συνόρων καταρχήν, το Μάρτιο του 2015, τα βόρεια σύνορά μας έκλεισαν τον Μάρτιο του 2015 με ευθύνη των κυβερνήσεων των βορείων γειτόνων μας και τα ακόμα πιο βόρεια σύνορα έκλεισαν. Μετά ήρθε η Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας που περιόρισε τρομακτικά τις ροές, διότι με κλειστά σύνορα, αν είχαμε ροές των 15 και 20 χιλιάδων ανθρώπων όπως είχαμε μέχρι το Μάρτιο του 2015, καταλαβαίνετε ότι θα πνιγόμαστε. Οι ροές έχουν ελαττωθεί πάρα πολύ και ελπίζουμε να διατηρηθούν σε αυτά τα χαμηλά επίπεδα, δηλαδή ο κανόνας είναι στα νησιά του Αιγαίου περίπου κάτω από 100, δηλαδή γύρω στους 80 ανθρώπους προσέλευση κάθε μέρα, κατά μέσο όρο. Γιατί έχει συμβεί αυτό, λέτε, δηλαδή έχει περιοριστεί ο αριθμός του ερχομού, της έλευσης των προσφύγων? Γιατί δεν μπορούν οι πρόσφυγες όπως γινόταν. Γιατί έχουν μπλοκάρει και δεν μπορούν να πάνε κάπου, έτσι. Ερχόταν στα νησιά, περνούσαν με δική μας ευθύνη με τα μεγάλα πλοία που βάζαμε, περνούσαν απέναντι στην υπηρετική Ελλάδα και ξεκινούσαν προς βορράν. Τα θυμάστε τα λεωφορεία στην πλατεία Βικτωρίας, τα οποία έφευγαν προς βορράν, έμεναν στον καταβλισμό ή δεν έμεναν στις Ιδωμένες και έμπαιναν στη Φύρομ κλπ. Και έφευγαν προς τις χώρες της κεντρικής και της βόρειας Ευρώπης που θέλουν να πάνε. Όταν έκλεισαν τα σύνορα, αυτό ήταν αδύνατο να συνεχιστεί και συνομολογήθηκε μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας η συμφωνία, η οποία δεν είναι μια άριστη συμφωνία, αλλά οπωσδήποτε καταλαβαίνετε, αν δεν υπήρχε αυτή η συμφωνία, θα είχαμε πάρα πολλά προβλήματα. Με αυτή την έννοια, εμείς θεωρούμε ότι πρέπει να διατηρηθεί παρά τα προβλήματά της αυτή η συμφωνία μεταξύ Τουρκίας και Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι, τώρα φεύγουν προς Ιταλία. Προς την? Προς Ιταλία περισσότερο. Τώρα, κοιτάξτε, είναι αυτό που είπα στην αρχή, ότι το προσφυγικό φαινόμενο δεν μπορεί να το εμποδίσει διοικητικά. Διοικητικά. Δεν μπορεί να κάνεις ευχές. Όταν ο άνθρωπος κυνηγείται, όταν ο άνθρωπος σκοτώνεται από τις βόμβες κλπ, θα ξεκινήσει να φύγει. Γι' αυτό και εξακολουθούν να υπάρχουν οι μικρές ροές μέσω της χώρας μας. Διοχετεύεται ένα άλλο κομμάτι προς άλλη κατεύθυνση. Λάβετε όμως και υπόψη σας το εξής, ότι το τελευταίο διάστημα δεν έχουμε την ίδια, ας πούμε, την έκφραση προέλευση
προέλευσης ερχομένων στη χώρα μας που είχαμε πριν από αυτούς τους μήνες. Πλέον το ισοζύγιο μεταξύ προσφύγων και μεταναστών αλλάζει προς την πλευρά των μεταναστών. Μειώνονται οι πρόσφυγες. Είτε γιατί τους κρατάει η Τουρκία εκεί, είτε γιατί φεύγουν λιγότεροι από τη Συρία ή από τις άλλες χώρες. Ξέρετε κάτι, οι πρόσφυγες είναι άνθρωποι σαν και εμάς. Δηλαδή βρέθηκαν ξαφνικά σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Ιδιαίτερα από τη Συρία που ήταν ο μεγάλος αριθμός και εξακολουθεί να είναι ο μεγάλος αριθμός, είναι άνθρωποι του μεσαίου χώρου συνολικά, μεσαίας συνήθως οικονομικής κατάστασης, που στο κάτω-κάτω είχαν και τα χρήματα, έχουν τα χρήματα για να κάνουν αυτό το μεγάλο ταξίδι, το οποίο πέρα από τα άλλα είναι και πολύ δαπανηρό. Αυτό φαίνεται ότι έχει καμφθεί τώρα και έρχονται περισσότερο μετανάστες οικονομικοί που αναζητούν την τύχη τους και αυτοί στην Ευρώπη, αλλά δεν είναι εύκολο να περάσουν στην Ευρώπη με τα δεδομένα που υπάρχουν. Ωστόσο, υπάρχουν, κύριε Υπουργέ, πολύ σημαντικά θέματα διαχείρισης. Το ένα είναι οι συνθήκες που φιλοξενούνται εδώ και κατά πόσο είσαστε. Οι συνθήκες που τους φιλοξενούμε. Μάλιστα. Διαβίωσης. Το ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο, θα το έχετε ακούσει επανειλημμένες φορές και η όποια κριτική ασκείται το επαναλαμβάνει. Τι γίνεται με τις διάφορες ΜΚΟ και μάλιστα υπάρχουν και απόψεις που λένε ότι στείνουν business. Είναι η βοήθεια, η βιομηχανία της βοήθειας γύρω. Και καταγγελίες υπάρχουν. Έτσι, και καταγγελίες. Σωστά, σωστά. Όπως γνωρίζετε, για να μιλήσουμε για τις συνθήκες, μέσα σε 2 χρόνια περάσαμε, γιατί ελπίζω ότι, όχι ελπίζω, ο άνθρωπος έχει μια τάση να αποθεί το δυσάρεστο, όλοι το κάνουμε αυτό, αλλά είναι χρήσιμο μερικές φορές να ξαναθυμόμαστε. Πριν από 2 χρόνια είχαμε ένα τεράστιο αριθμό προσφύγων στην Ιδωμένη, σε μια άθλια κατάσταση στην Ιδωμένη, στο Ελληνικό, το οποίο έκλεισε πριν από μερικές μέρες, σαν υπόλοιμα εκείνης της περίοδου. Mm-hmm. Είχαμε την πλατεία Βικτωρία στο κέντρο εδώ της Αθήνας, γεμάτη από πρόσφυγες. Τα θυμάστε, υποθέτω, mm-hmm. την πλατεία Βικτωρία, την Ομόνια, το λιμάνι του Πειραιά. Δηλαδή, μέσα σε 2 χρόνια περάσαμε από εκείνη την κατάσταση των πολύ εκτάκτων αναγκών, την οποία την περάσαμε, νομίζω, με αρκετή επιτυχία. Δεν είχαμε δυσάρεστα γεγονότα. Ανέμακτα, ανέμακτα, καλά το λέτε. Δεύτερον, που έχουν διευθυνθεί όμως και οι πρόσφυγες, να μας πείτε έτσι. Το λέω. Γιατί για μια χώρα όπως είναι η Ελλάδα, με τρομερά οικονομικά προβλήματα, γονατισμένη και με πολύ ζορισμένους πολίτες, πρέπει να βλέπουμε με προσοχή το ζήτημα τι κάνω για τους πρόσφυγες. Και νομίζω γίνομαι αντιληπτός. Εμείς λοιπόν περάσαμε από εκείνη την κατάσταση, τη δραματική, περάσαμε σε μια κατάσταση σχετικά ελεγχόμενη που ήταν όλοι μείνανε σε καταβλισμούς, σε ανοιχτές δομές φιλοξενίας, με σκηνές και σπιτάκια προκατασκευασμένα και στη συνέχεια μόνο σπιτάκια προκατασκευασμένα και ελάχιστες σκηνές. Και περνάμε τώρα στην τρίτη φάση, γιατί μιλάμε για φιλοξενία και οι συνθήκες. Περνάμε να μεταφέρονται άνθρωποι από τους καταβλισμούς, από τις ανοιχτές δομές φιλοξενίας, σε διαμερίσματα με χρηματοδότηση Ευρωπαϊκής Ένωσης μέσω της ΕΠΑ, της αρμοστίας του ΕΕ, επαναλαμβάνω, με χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το παράδειγμα αυτό νομίζω έχει γίνει στη Χαλκίδα, αν δεν κάνω λάθος. Όχι στη Χαλκίδα. Έχει γίνει στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, στη Λιβαδιά. Στη Λιβαδιά. Ξεκινάει τώρα στην Κρήτη. Πρώτες οικογένειες είδαν πήγαν στην Κρήτη με απόλυτη συνένεση των τοπικών αρχών και των τοπικών κοινωνιών. Σε μικρές τοπικές κοινωνίες υπάρχει έτσι ένας προβληματισμός, δηλαδή να μην προσφέρουν τις ιδιοκτησίες. Όχι, αντίθετα, οι τοπικές κοινωνίες και για προφανείς λόγους είναι θετικές σε αυτήν την κατεύθυνση. Mm-hmm. Δηλαδή, όταν έχεις ένα διαμέρισμα, ένα διαράκι στο Παγκράτη ή στη Λιβαδιά, επί ένα χρόνο ανίκιαστο και ξαφνικά έρχεται και σου δίνει, στο ανακαινίζει πρώτο. Με χρήματα ευρωπαϊκά. Δεύτερον, σου δίνει 6 μήνες μπροστάτζα. Και στη συνέχεια κάθε μήνα τα χρήματα στην ώρα τους. Και μένει εκεί μια οικογένεια με 4 άτομα, 5 σοβαρών ανθρώπων από τη Συρία ή από το Αφγανιστάν ή οπουδήποτε αλλού. Αυτό είναι πολύ μεγάλη ενίσχυση και στους ανθρώπους αυτούς και στην τοπική κοινωνία. Πάντως, οι τοπικές κοινωνίες, και το έχουμε δει δυστυχώς, υπάρχουν εικόνες σκληρές από κάποια ακραία στοιχεία τα οποία αντιδρούν με πολύ άσχημο τρόπο. Τα γνωρίζετε τα της Χίου. Κοιτάξτε. Είχαν γίνει και στην Ιδωμένη και στα σχολιά που μπαίνανε και λέγανε. Ένα-ένα. Η Ιδωμένη άδειασε, γιατί έχουμε και μέτρο σύγκριση σε άλλους καταβλισμούς στην Ευρώπη. Η Ιδωμένη άδειασε με πολύ ειρηνικές συνθήκες, mm-hmm. χωρίς να ανοίξει μύτη. Και έχουμε το πρόσφατο του Ελληνικού. Mm-hmm. Ήτανε
1.000-1.500 άνθρωποι στο ελληνικό. Έγινε η εκένωση του ελληνικού που ήταν κατάλοιπο της πρώτης φάσης στο ελληνικό, γι' αυτό ήταν ιδιαίτερα άσχημη κατάσταση, χωρίς καμία αντίδραση. Ενώ ορισμένοι εύχονταν να γίνουν φασαρίες στο ελληνικό. Δεν τα ξεχνάμε, είναι πολύ πρόσφατα και προανήγγυλαν ορισμένοι μάλιστα καλοθελητές και επεισόδια στο ελληνικό. Δεν έγινε τίποτα. Οι τοπικές κοινωνίες, εγώ δεν έχω δει δείγματα, γιατί όλα γίνονται με συνένεση. Αν θέλει ο Δήμος, δεν υποχρεώνεται κανένας Δήμος, να διατεθούν από τους πολίτες με τη βοήθεια του Δήμου, με τη μεσολάβηση του Δήμου, να διατεθούν 10, 15, 20 διαμερίσματα, να μείνουν εκεί οι οικογένειες, να παίρνουν τον οίκη και να έχουν και ένα βοήθημα από οι πρόσφυγες. Για την αντιμετώπιση που λαμβάνουν οι πρόσφυγες. Δηλαδή, στοιχείο έχουμε καταγγελίες σοβαρές. Επαναλαμβάνω, στοιχείο δεν έχουμε το φαινόμενο των διαμερισμάτων. Και γίνονται και τα στραβά μάτια. Εγώ σας ρωτάω για το πώς θα αντιμετωπίζουν. Έχουμε εδώ υποχρέωση να ενημερώνουμε τον κόσμο. Μίλησαν προηγούμενα για τα διαμερίσματα. Για την εγκατάσταση από τους καταβλητισμούς στα διαμερίσματα δεν υπάρχει καμία αντίθεση. Κατανοητό. Τώρα, λέτε για τυχείο, για τα νησιά. Για τυχείο, για την όπου έχουμε παραδείγματα που υπήρξαν επιθέσεις σε βάρος των προσφύγων, βεβαίως, μεταναστών. Βεβαίως. Και πολλές φορές με καταγγελίες ότι και κάποιοι έκαναν τα στραβά μάτια. Ή τοπικές αρχές, λίγο κλπ. Ναι. Αυτό. Είναι γεγονός ότι στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, όχι με την ίδια ένταση σε όλα. Δηλαδή, εγώ προχθές ήμουνα στη Σάμο, δεν υπάρχει τέτοιο πρόβλημα. Στην Κο τα πράγματα έχουν ηρεμήσει. Στη Λέρο αρκετά. Στη Λέσβο και στη Χίο υπάρχουν πραγματικά ζητήματα, διότι υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός φιλοξενούμενος στο εκεί κέντρο υποδοχής και ταυτοποίησης. Και πολλές φορές υπάρχουν φαινόμενα, και αυτό που κάποιες φορές ακραία φαινόμενα από αντιδραστικούς ανθρώπους που δεν σκέφτονται αυτό που είπαμε στην αρχή, ότι οι παππούδες μας ήταν πρόσφυγες και οι πατεράδες μας μετανάστες, που είναι ρατσιστές, που βλέπουν ότι τον ξένο τον βλέπουν σαν εχθρό ή το κάνουν για άλλους λόγους. Για να φτιάξουν πολιτικές καριέρες, για να βγάλουν χρήματα. Υπάρχουν διάφοροι λόγοι, ας πούμε, που αντιδρούν. Αλλά άμα καταδείξαμε να φτιάχνονται πολιτικές καριέρες χτυπώντας ανθρώπους. Γιατί είναι θλιβερό αυτό. Ότι έχουμε, για να μην μιλήσω για την Ελλάδα, δέστε το φαινόμενο της ακροδεξιάς και του ξενοφοβίας και του ρατσισμού στην Ευρώπη, πώς προβάλλεται. Αλλά ευτυχώς και εκεί. Ναι, η Ευρώπη τώρα με αφορμή τα πανωτά τρομοκρατικά χτυπήματα ξεκινά τα έξυπνα σύνορα. Δηλαδή μια άλλη διαδικασία που στην ουσία είναι ο μεγάλος αδελφός προκειμένου στον έλεγχο των προσφύγων. Όπως επίσης και οι ευρωπαϊκές κυβερνήσεις εμποδίζουν την επανένωση των οικογενειών, κάτι που είναι κόντρα στο διεθνές δίκαιο, αν μη τι άλλο. Κοιτάξτε, υπάρχουν φαινόμενα τα οποία προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε. Παραδείγματος χάρη υπάρχουν καθυστερήσεις στη μετεγκατάσταση, να φύγουν από εδώ και να πάνε εκεί που θέλουν, στη Γερμανία. Υπάρχουν καθυστερήσεις στα ζητήματα της οικογενειακής επανένωσης. Υπάρχουν τέτοια προβλήματα. Αλλά είναι φυσικό, όταν έχει να διαχειριστεί τέτοια ζητήματα, θα υπάρχουν και τέτοια προβλήματα. Προσπαθούμε να τα αντιμετωπίσουμε. Παραδείγματος χάρη είναι εντυπωσιακό, αρνητικό θα έλεγα, πολύ αρνητικό, ότι ορισμένες χώρες της Κεντρικής Ευρώπης και της Βόρειας Ευρώπης δεν δέχονται να πάρουν έναν αριθμό μικρό, πολύ μικρό για τα δικά μας δεδομένα, που τους αναλογεί σε σχέση με το ότι πρέπει να υπάρχει μια σχετική ισοκατανομή στο βάρος αυτό. Ο μέσος γιατί όρος αριθμό, χρόνου. Γιατί αριθμό μιλάμε, αριθμό προσφύγων στη χώρα μας, κύριε? Στη χώρα μας. Στη χώρα αυτή μας, τη στιγμή εξακολουθούν να υπάρχουν γύρω στους 58 με 60 χιλιάδες ανθρώπους. Και επειδή εννοούμε, μιλούσαμε, εννοούμε ο αριθμός προσφύγων μεταναστών που ήρθαν το συνολικά τελευταίο διάστημα και μπλοκαρίστηκαν στη χώρα μας. Διότι στη χώρα μας από το 1990 κυρίως. Καλά, ναι, τότε, κατανοητό έτσι, αυτό. Υπάρχει ένας πολύ μεγάλος αριθμός μεταναστών. Ο μέσος όρος, ο οποίος έχει με μεγάλο βαθμό ενταχθεί στο σχολείο, στη δουλειά κλπ. Ο μέσος όρος του χρόνου που απαιτείται για τη λεγόμενη μετεγκατάσταση, να έρθει κάποιος να περάσει από την Ελλάδα και να πάει εκεί που είναι ο τελικός του προορισμός, περίπου πόσο? Δεν είναι πάντα ο ίδιος αριθμός. Υπάρχουν περίοδοι που αυτή η μετεγκατάσταση, το ταξίδι προς τη Βόρεια Ευρώπη, Κεντρική Ευρώπη, επιταχύνεται, είναι πιο ανοιχτή η Ευρωπαίοι, άλλες επιβραδύνεται. Ταυτόχρονα έχουμε τις περιπτώσεις ένας που χρειάζεται μέσος όρος, αυτοί οι άνθρωποι να περάσουν από διάφορες διαδικασίες της υπηρεσίας ασύλου. Μπορεί να κάτσει και ένα χρόνο. Μιλούσαμε προηγουμένως για τα νησιά. Πιο γρήγορα, υπάρχουν όμως και περιπτώσεις που δεν είναι πρόσφυγες. Που δεν είναι πρόσφυγες. Αυτοί δεν μπορούν να φύγουν να κάνουν την κατάσταση οικογενειακή επανένωση. Αυτοί κατά κανόνα εθελούσια, εμείς προσπαθούμε, επιστρέφουν
στην πατρίδα τους. Να μείνουμε λιγάκι στο θέμα των νησιών. Με δεδομένο ότι έχουμε μπροστά μας και το καλοκαίρι, τουριστική περίοδος, τα νησιά που δέχονται, που έχουν τις προσφυγικές ροές, το θέμα του τουρισμού να το ξεχάσουν. Γιατί... Τουρίστες. Όχι. Τουρίστες, βέβαια. Αντίθετα. Γιατί το μόνο που γίνεται, ξέρουμε, είναι αυτό το πακέτο, που, το πρόγραμμα που υπάρχει από τον ΟΑΕΔ, που τις 5 διανυκτερεύσεις τις κάνει 10 και δίνει ένα κίνητρο για τον Έλληνα, προκειμένου να επιλέξει τα νησιά. Να. Πριν από 2 μήνες, τώρα έχουμε Ιούνιο, 2 μήνες, 2,5 μήνες, μίλησα με έναν δήμαρχο, έχει σημασία, από τα νησιά τα οποία συζητάμε. Και στην κουβέντα επάνω μου λέει να προσέξουμε, γιατί πάνε πάρα πολύ καλά οι προκρατήσεις οι τουριστικές. Και σας λέω λοιπόν ότι δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια εξαίρεση, αλλά ο κανόνας είναι ότι πάει και πολύ καλά ο τουρισμός στα νησιά αυτά. Mm-hmm. Δεν ξέρω αν έχετε επισκεφτεί τα νησιά αυτά. Δεν υπάρχει, τουλάχιστον εκεί που έχω εγώ άμεση σχέση, άμεση επαφή, δεν υπάρχει κάποιος επηρεασμός να πεις. Δηλαδή αυτά που κάνουν, να το πω λιγάκι, γιατί όλοι τα έχουμε ζήσει, στην ΚΟΗ Εγγλέζοι νεαροί τα καλοκαίρια, είναι πολύ περισσότερα τη φασαρία, το μπεθύς και λοιπά, στην ΚΟ και λοιπά, και λοιπά. Λέω στην ΚΟ επειδή το έχω ζήσει στην ΚΟ. Είναι πολύ περισσότερα από ό,τι μπορεί να κάνουν κάποιοι πιτσιρικάδες, ας πούμε, από τους πρόσφυγες κάποιο βράδυ σε ένα νησί. Θέλω να πω, δεν υπάρχει και πρέπει να δεν υπάρχει κάποιος αρνητικός επηρεασμός. Δεν είναι... Πας στο νησί, εγώ δεν βλέπω ορατά το φαινόμενο αυτό. Αν το αγνοεί δηλαδή, δεν το πάρει χαμπάρι. Με αυτή την έννοια πρέπει όλοι να προσέξουμε. Να μην δεν το λέω εσείς προς Θεού, να μην δυσφημούμε τα νησιά μας, υπερτονίζοντας τις επιπτώσεις που έχει η παρουσία ενός αριθμού προσφύγων και μεταναστών στο νησί για ένα διάστημα. Να ρωτήσουμε κάτι. Έχει γίνει μεγάλη κουβέντα και συνεχίζει να γίνεται για τη διαχείριση των κονδυλίων που έχουν γιατί να κάνουν. Διαχείριση. Τα κονδύλια. Τα χρήματα. Σε ποιο υπουργείο, πού πέφτει δηλαδή η μπάλα, ποιο διαχειρίζει τα κονδύλια αυτά. Για το προσφυγικό, έτσι. Για να καταλαβαίνει για άλλη μια φορά ο κόσμος που μας ακούει και οι τηλεθεατές, το 90% των χρημάτων που δίνονται για το προσφυγικό μεταναστευτικό στην Ελλάδα και πάνω είναι χρήματα που δεν βγαίνουν από τον ελληνικό κορβανά. Δεν θα είχαμε εξάλλου τέτοια δυνατότητα, κύριε Αγγελίδη, με μια χώρα γονατισμένη. Θα μας τα πέρανε, θα προλαβαίνουν να μας τα έχουν πάρει. Δεν θα είχαμε τη δυνατότητα. Τα χρήματα αυτά, για τους δικούς τους λόγους, έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τα διαχειρίζεται η. Είπατε η αρμοστία του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες στην Ελλάδα, με τη βοήθεια ή με την παρέμβαση, πάντα με την ευθύνη όμως είπα της αρμοστίας και διαφόρων μη κυβερνητικών οργανώσεων. Δηλαδή το ελληνικό κράτος στη διαχείριση αυτών των κονδυλίων δεν υπησέρχεται. Δεν υπησέρχεται. Είμαι σαφής. Είναι περίεργα κάποια πράγματα με τις ΜΚΟ. Γιατί... Λοιπόν, για τις ΜΚΟ, θα πω για τις ΜΚΟ. Γίνεται και διαχείριση χρημάτων και πολλοί καταγγέλνουν ότι πέφτει η ρεμούλα να, μεγάλη. Πω, εγώ δεν μπορώ να πάρω τέτοια ευθύνη και να πω ότι πέφτει αυτό που λέτε, εσείς το είπατε κλπ. Εγώ τι μπορώ όχι, να πω. Πολλοί τι μπορώ λένε, να πω. Είπα, να λέμε τα του Κέσσαρος, το Κέσσαρι, τα σωστά. Δηλαδή, η ΜΚΟ, όπως και η αλληλέγγυη, όπως και καθένας που βοηθούσε εκείνη τη στιγμή, ήταν απόλυτα αποδεκτός και καλοδεχούμενος και πολύτιμος τη φάση της μεγάλης ανάγκης. Όταν ο άλλος έσωσε κάποιον, έμπαινε στη θάλασσα και τον έβγαζε, δεν κοίταζες αν είναι η ΜΚΟ Α ή η ΜΚΟ Β, ο αλληλέγγυος Α ή ο αλληλέγγυος Β, ο εθελοντής ο ένας ή ο άλλος. Και με αυτή την έννοια η προσφορά όλων αυτών των ανθρώπων, ιδιαίτερα ήταν σε εκείνη τη φάση, ήταν πολύ μεγάλη. Ναι. Πολύ μεγάλη. Και καλοδεχούμενη. Έτσι και έχουν και εμπειρία και από άλλες χώρες κλπ. Τώρα, στην πορεία μειώνεται ο ρόλος των ΜΚΟ, γιατί κατά κάποιο τρόπο, χωρίς να σημαίνει ότι δεν έχουμε δυσκολίες, βελτιώνεται κάπως η κατάσταση. Και όπου υπήρξαν συγκεκριμένες καταγγελίες, αντιμετωπίζονται σύμφωνα με την νομοθεσία μας κλπ. Μόνο θέλω να προσέξουμε το εξής. Η κατάσταση στα θέματα προσφυγικό, μεταναστευτικό, είναι πλέον υπό έλεγχο, ένα σχετικό έλεγχο, βελτιωνόμενη, αλλά υπάρχει μια σχετική αβεβαιότητα, θα έλεγα. Τι εννοώ? Μπορεί ξαφνικά να αλλάξουν κάποια δεδομένα. Χτυπάω ξύλο να μην γίνει, όπως καταλαβαίνετε, και ελπίζω και πιστεύω δεν θα γίνει, αλλά πρέπει να έχουμε πάντα υπόψη μας ότι μπορεί μια κατάσταση να δημιουργηθεί που μπορεί να μας δημιουργήσει μεγάλα ρεύματα. Πιστεύω δεν θα γίνει, η κατάσταση έχει ισορροπήσει, αλλά πρέπει να έχουμε και αυτό υπόψη μας, το νου μας, τη δυνατότητα να αντιμετωπίσουμε και δύσκολες καταστάσεις κλπ. Τελειώνοντας με την Τουρκία, η κατάσταση πια είναι οι γνωστές απειλές ότι
θα πάψει να ισχύει η συμφωνία, όλα αυτά που έχουν να κάνουν και με την εσωτερική πολιτική κατάσταση της Τουρκίας και αφορούν και στο προσφυγικό κοινό. Κάποιες φορές η αλήθεια είναι για το ζήτημα της συμφωνίας Τουρκίας-Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπήρξαν, λέω, κάποιες φορές κάποιες φωνές, τονίζω το κάποιες φορές, λίγες, που βάζαν στο, φωνές αυτές βάζαν στο τραπέζι της διελκυστίδας μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας και το ζήτημα της συμφωνίας που κρατά στην Τουρκία τον μεγάλο αριθμό, γιατί η Τουρκία αυτή τη στιγμή είναι η χώρα που φιλοξενεί πολύ μεγάλο αριθμό προσφύγων. Δεν είναι. 2,5 εκατομμύρια. Έχει τον μεγαλύτερο αριθμό προσφύγων. Ναι. 2,9 εκατομμύρια. Παραπάνω. Και μετά είναι το Πακιστάν και μετά ο Λίβανος. Άρα, κύριε Υπουργέ, να ολοκληρώσω μόνο αυτό που είπε ο Σαγγελίδης. Άρα, εμείς ακούμε ότι λένε, ξέρουμε όμως ότι μερικές φορές κάποιες τέτοιες απειλές εισαγωγικά είναι ενταγμένες και σε κάποιο παιχνίδι, είτε από προσανατολισμού για τα δεδομένα τα δικά της, είτε απειλών στα πλαίσια ενός παιχνιδιού που γίνεται. Ελπίζω, πιστεύω ότι θα τηρηθεί η συμφωνία και από την πλευρά της Τουρκίας. Μια συμφωνία, η οποία, επαναλαμβάνω, παρά τις δυσκολίες της, είναι μια συμφωνία που είναι αναγκαία να υπάρχει για να υπάρχει ένας έλεγχος των ροών. Πάντως, πάνω σε αυτό, στο πίσω μέρος του μυαλού μας, του μυαλού σας, του Υπουργείου, δεν θα πρέπει να υπάρχει και αυτό στο ενδεχόμενο, ας πούμε, αν πέσει αυτή η συμφωνία, γιατί σε αυτά τα 2,9 εκατομμύρια προσφύγων που βρίσκονται στην Τουρκία, να υπολογιστεί ότι γύρω στις 550.000 είναι κοντά στα δικά μας σύνορα. Λοιπόν, κοιτάξτε, ξέρετε, ζούμε σε ένα διεθνές περιβάλλον, όχι μόνο εμείς με την Τουρκία, που υπάρχει πολύ μεγάλη αστάθεια. Δηλαδή, ποιος θα περίμενε πριν από 5 χρόνια ότι θα διαλυόταν μια χώρα σχετικά ευνομούμενη όπως η Συρία? Αν σας έλεγα εσάς ή μου λέγατε εμένα, θα σας έλεγα η Συρία δεν είναι το πρότυπο δημοκρατίας που ήθελα τότε, αλλά οπωσδήποτε είναι μια χώρα που οικονομικά πάει καλά, σχετικά όχι αυστηρά ισλαμιστική αλλά ημικοσμική, και εν πάση περιπτώσει, γιατί δεν είμαι υπέρ της εξαγωγής δημοκρατίας, μπορούμε να προσδοκάμε και το καλύτερο. Ποιος μπορούσε να φανταστεί αυτό το πρόβλημα πριν από 5 χρόνια. Θέλω να πω ότι αυτό που λέτε, όπως και πολλά άλλα, τι μπορεί να συμβεί, είναι ένα ανοιχτό στο σύγχρονο, πολύ ανήσυχο κόσμο μας, είναι ανοιχτό. Γι' αυτό στα ζητήματα τα γεωστρατηγικά πρέπει, θα έλεγα, γενικά μιλώντας και ειδικά για το προσφυγικό, 10 να μετράμε και μία να κόβουμε. Εντάξει, τυχαίνει να έχει γίνει και η χτεσινή συνάντηση των δύο πρωθυπουργών, οπότε δεν είναι καλά το θέμα. Κοιτάξτε, οι γείτονες, ας μείνουμε στη θετική πλευρά, ότι οι γείτονες πάντα έχουν προβλήματα που πάντα πρέπει να βρίσκουν τρόπους να τα διευθετούν. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας εδώ στην εκπομπή. Και εγώ. Καλή σας ημέρα. Νίνα μου, πάμε στην πλατεία Προσκόπων. Ναι, δεν αλλάζουμε θέμα, γιατί τι έχουμε στην πλατεία Προσκόπων? Εκεί δράσεις Ελλήνων Προσκόπων για το προσφυγικό. Περισσότερα όμως θα μας πει, τον ευλέπουμε, τον Ηλία τον Κούγο. Καλημέρα, Ηλία. Καλημέρα σας, καλημέρα από την πλατεία Προσκόπων, όπου έχουμε εδώ μαζί μας τον κύριο Ζαχαρία Αντωνιάδη. Εσύ έχεις κάνει πρόσκοπο όταν ήσουν μικρός, Ηλία? Είχες κάνει δεν πρόσκοπο? Είχα και το συζητήσαμε. Δεν το έχω κάνει. Δεν έχεις κάνει. Και νομίζω ότι είναι ένα κομμάτι που μου